Ναι. Αλλά πρέπει να είσαι έτσι, ή στο κρεβάτι. Ναι. Πες μου τι νιώθεις, ας πούμε. Κάτι σαν τσιμπά. Σαν να τσιμπά λίγο. Αν να τσιμπά, είναι πολλά δυνατό να το βάλω πιο λίγο. Να πάει 3D σε λίγο. Να πάει πάνω και κάτω. Να νιώθεις το λαιμό Κάτι σου νιώθω. πάνω και Α, κάτω. οκ. Ναι, άρχιψε λίγο. Ναι. Είναι η 3D. It's called 3D EMS. Να το κρατήσεις έτσι, ας πούμε. Νιώθεις το 3D. Ναι. Σαν να σφίγγει και ανοίγει. Ναι. Κάμε πολλά πράγματα. Ναι. Μια μέρα να έρθω να κάτσουμε να τα δούμε όλα.